Γεια σας, να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου. Πριν να ξεκινήσω, να σας παρακαλώ αφιερωστε έτσι ένα λεπτό, γιατί βάλαμε κάποια αξιολόγηση μέσα στα φόρτες που σας δώσαμε. Συμπληρώστε το, δεν θα σας πάρει πολλή ώρα και αφήστε το έξω στο τραπέζι. Θα το εκτιμούσαμε ιδιαίτερα. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το χάρτη που αναπτύξαμε στο έργο αυτό, που αφορά την αξιοποίηση μικροφυγών στις χώρες που συμμετέχουν στο έργο. Θα σας παρουσιάσω τα αποτελέσματα από την εκτίμηση των εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου και τα αποτελέσματα από την προκαταρκτική τεχνοοικονομική ανάλυση, όταν θα προσπαθήσουμε να καταστήσουμε μια μονάδα μικροφυγών σε μεγάλη κλίμακα. Να αρχίσουμε με το χάρτη. Βασικά συλλέξαμε γεωγραφικά δεδομένα από 5 διαφορετικές χώρες, που είναι η Κύπρος, η Μάλτα, το Λίβανο, η Αίγυπτος και η Ιταλία. Όσον αφορά την Κύπρο, αφορούσε η συλλογή των γεωγραφικών δεδομένων, αφορούσε όλη την χώρα. Το ίδιο και για τη Μάλτα και για το Λίβανο. Για την Αίγυπτο, για συγκεκριμένες περιοχές που παρουσιάζονται στο slide. Και όσον αφορά την Ιταλία, την περιοχή Καλάπρια. Στόχος, αυτό που θέλαμε να κάνουμε με τη συλλογή των δεδομένων, ήταν να εντοπίσουμε εφιστάμενες εγκαταστάσεις που μπορούν να είναι πηγή διοξιδίου του άνθρακα, θρεπτικό συστατικό, νερού, έτσι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε πιθανές τοποθεσίες παραγωγής βιοντίζελ. Κάθε αρχείο είχε διάφορα στοιχεία, όπως είναι το όνομα της εγκατάστασης, διεύθυνση, το είδος, αν ήταν σταθμός παραγωγής ηλεκτρισμού ή επεξεργασίας νερού, αν ήταν μεγάλη, μικρή ή μεσαία επιχείρηση και φυσικά συντεταγμένες. Το αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ, να αναφούμε με το ίντερνετ. Μπορείτε να μπείτε στην ιστοσελίδα του έργου και να επεξεργαστείτε το χάρτη που δημιουργήσαμε. Είναι κάτι παρόμοιο με το Google Earth. Έτσι θα σας το δείξω έτσι για λίγα λεπτά. Την ιστοσελίδα του έργου τη βλέπετε, είναι www.met/alkai.eu. Αυτός είναι ο χάρτης που δημιουργήσαμε. Όπως βλέπετε εδώ είναι τα διάφορα επίπεδα που σας ανάφερα προηγουμένως, τα οποία μπορείτε, αν θέλετε, να δείτε, για παράδειγμα, ποιες είναι οι μονάδες που παράγουν διοξίδιο του άνθρακα. Βλέπουμε τις κόκκινες κύκλους, αυτά που κατάγραψαν οι εταίροι του έργου. Και όταν κάνετε κλικ πάνω στην κουκκίδα, βγάζει τα διάφορα χαρακτηριστικά που εντόπισε ο κάθε εταίρος. Επιπλέον, υπάρχουν και άλλα χαρακτηριστικά και άλλες δυνατότητες που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, όπως να βρείτε επιφανίες
πάνω στο χάρτη. Αυτό εδώ το τρίγωνο μπορείτε να πάτε κάτω και να δείτε την περιοχή που καλύπτει και διάφορα άλλα. Νομίζω είναι καλά έτσι να τον επισκεφτείτε και να δείτε τι έχουμε κάνει. Τώρα συνεχίζουμε με την έκθεση εκτίμησης εκπομπών αερίων του θερμοκηπίου. Βασικά εδώ προσπαθήσαμε να καταγράψουμε τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα από την ενεργειακή κατανάλωση και την κατανάλωση των διαφόρων υλικών που χρειάζονται από το στάδιο της καλλιέργειας των μικροφυκών μέχρι την παραγωγή του βιοντίζελ. Εδώ έτσι επιγραμματικά βλέπετε τα διάφορα στάδια που είναι η καλλιέργεια, η συλλογή, η ξύραση, η εξαγωγή του λαδιού και στην ουσία του βιοντίζελ. Η εκτίμηση έγινε σε εμπορική κλίμακα, δηλαδή στο upscale, αυτό που χρησιμοποιήσαμε τόσο και στις τεχνοοικονομικές μελέτες, όσο και για την εκτίμηση των αερίων του θερμοκηπίου. Το upscale αφορούσε την πιθανή εγκατάσταση μονάδας βιοντίζελ σε συνολική έκταση 1 εκτάριο, αλλά και την εγκατάσταση σε συνολική έκταση 1000 τετραγωνικά μέτρα, δηλαδή πιο μικρή εγκατάσταση, θα δούμε τον λόγο στη συνέχεια. Γιατί στην ουσία ήταν αυτό που ήταν ο χώρος, ήταν η έκταση που διέθετε η αρχή ηλεκτρισμού για τη συγκεκριμένο εμπορική κλίμακα. Μελετήσαμε ανοιχτού τύπου καλλιέργειας, τα λεγόμενα open ponds, και κλειστού τύπου καλλιέργειας μικροφυκών, οι φωτοαντιδραστήρες. Και αυτά είναι τα αποτελέσματα για το 1 εκτάριο. Βλέπουμε ότι στα open ponds είναι μεγαλύτερες εκπομπές διοξίδιου του άνθρακα, ανέρχονται στις 160.630 κιλά CO2, ενώ αντίστοιχα οι εκπομπές σε φωτοαντιδραστήρες ανέρχονται στις 123.000 περίπου κιλά CO2. Εδώ παρατηρούμε ότι οι πιο μεγάλες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα εντοπίζονται κατά την καλλιέργεια των μικροφυκών. Αυτό γιατί πέρα από την κατανάλωση του ηλεκτρισμού, στην έκθεση μας υπολογίσαμε επιπλέον και την μεταφορά των θρεπτικοχημικών στοιχείων, αλλά και τις εκπομπές κατά την παραγωγή τους. Άρα αυτό αυξάνει τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα. Δεν ήταν μόνο άμεσα τι μηχανήματα είχαμε και την ηλεκτρική κατανάλωση. Εδώ βλέπουμε τους τόνους διοξιδίου του άνθρακα για να παράγουμε με βάση τα πειραματικά στοιχεία που πήραμε από το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών για να παράγουμε έναν τόνο βιοντίζελ. Βλέπουμε ότι για τα open ponds χρειαζόμαστε 38 τόνους διοξιδίου του άνθρακα, ενώ για τους φωτοαντιδραστήρες 17, σχεδόν είναι το μισό. Και αντίστοιχα, στους φωτοαντιδραστήρες έχουμε παραγωγή βιοντίζελ 7,2 τόνους το εκτάριο, σε σχέση με τους 4 τόνους το εκτάριο το χρόνο για τα open ponds. Αλλά πρέπει να έχουμε υπόψη εδώ ότι όλα τα σενάρια, μερικά από τα σενάρια που μελετήσαμε, τα βασικά σενάρια, επειδή είχαμε στο νου μας από πίσω ότι αυτό θα βρίσκει εφαρμογή στον ηλεκτροπαραγωγό σταθμό Βασιλικού, πιθανότατα, ότι θα δεσμεύουμε και διοξίδιο του άνθρακα για την παραγωγή των μικροφυκών. Έτσι, στα open ponds καταγράψαμε 173 τόνους διοξιδίου του άνθρακα κατά τη διαδικασία παραγωγής των μικροφυκών, ενώ αντίστοιχα στους φωτοαντιδραστήρες έχουμε μια καταγραφή των 276 τόνων διοξιδίου του άνθρακα. Πάλι και εδώ βλέπουμε ότι γλιτώνουμε και περισσότερες εκπομπές με τη χρήση των φωτοαντιδραστήρων, αλλά έχουμε και μεγαλύτερη παραγωγή. Και εδώ φυσικά καταγράψαμε και τις εκπομπές σε πιο μικρή κλίμακα, στα 1000 τετραγωνικά μέτρα, που ανέρχονται στους 12.500 κιλά CO2 περίπου. Και μιλούμε για χρησιμοποιήσαμε
τους φωτοαντιδραστήρες. Δεν έλεξαμε εδώ για τα χημικό μας. Τώρα να προχωρήσουμε στα αποτελέσματα της προκαταρκτικής τεχνοοικονομικής ανάλυσης. Πέρα από το ότι συλλέξαμε τα διάφορα γεωγραφικά δεδομένα για να εντοπίσουμε την καταλληλότερη περιοχή, επιπλέον λάβαμε υπόψη και τις απόψεις της Συμβουλευτικής Επιτροπής του έργου που συστάθηκε κάτω από το έργο, που πραγματοποιήθηκε στις 4 Απριλίου στα γραφεία του Ενεργειακού Γραφείου. Και οι δύο πιθανές περιοχές που τέθηκαν στο τραπέζι ήταν τα τσιμεντουπιά Βασιλικού και το ηλεκτροπαραγωγός σταθμός Βασιλικού, γιατί όπως καταλαβαίνετε είναι ενεργοβόρα και έχουμε αρκετές εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Τελικά προχωρήσαμε με τον ηλεκτροπαραγωγό σταθμό Βασιλικού. Και είναι το case study μας, δηλαδή είναι η περίπτωση που μελετήσαμε. Τα σενάρια της τεχνοοικονομικής ανάλυσης αφορούσαν την καλλιέργεια μικροφυγών και παραγωγή βιοντίζελ σε εγκαταστάσεις με συνολική έκταση 1000 τετραγωνικά μέτρα, που πάνω κάτω είναι αυτό που διαθέτει ο ηλεκτροπαραγωγός σταθμός Βασιλικού για να εγκατασταθεί μια μονάδα παραγωγής βιοντίζελ, που στην ουσία δεν μπορεί να το χαρακτηριστεί σε upscale, είναι demonstration pilot site αυτό. Επιπλέον προχωρήσαμε και σε μια πιο μεγάλη εγκατάσταση μονάδας παραγωγής βιοντίζελ που αφορά το 1 εκτάριο. Με την αξιοποίηση CO2, δηλαδή με τη διοχέτευση διοξιδίου του άνθρακα, αλλά και το τρίτο σενάριο χωρίς την αξιοποίηση του διοξιδίου του άνθρακα. Θα δούμε γιατί. Το πρώτο σενάριο τώρα, που αφορά τα 1000 τετραγωνικά μέτρα, αυτοί είναι οι παράμετροι και παραδοχές που κάναμε για να δημιουργήσουμε την τεχνοοικονομική ανάλυση. Δηλαδή, η μονάδα θα εγκατασταθεί πλησίον του ηλεκτροπαραγωγού σταθμού Βασιλικού, θα επεξεργάζεται 6 τόνους βιομάζας και θα παράγει περίπου 0,7 τόνους βιοντίζελ με φωτοαντιδραστήρες. Λήφθηκαν πραγματικά και όπου είχαμε κοινά με βιβλιογραφικά στοιχεία σχετικά με το κόστο αγοράς και εγκατάστασης εξοπλισμού. Θεωρήθηκε μέση τιμή κόστος ηλεκτρικής ενέργειας τα 20 cent, γιατί βρισκόμαστε μέσα σε βιομηχανική περιοχή. Θεωρήθηκε ότι η μονάδα θα λειτουργεί 24 ώρες την ημέρα για 330 μέρες το έτος. Για την καλλιέργεια των μικροφυγών θα χρησιμοποιηθεί θαλασσινό νερό και θα έχουμε τη διαθέσιμη πηγή διοξιδίου του άνθρακα από το σταθμό. Θα έχουμε απασχόληση ενός ατόμου. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα ασχοληθούν περισσότερα άτομα. Μπορούν να απασχοληθούν περισσότερα άτομα από το σταθμό στο συγκεκριμένο project. Όπως κάναμε κάποιες υποθέσεις. Το κόστος συντήρησης ανέρχεται στο 2% του συνολικού κόστους εγκατάστασης. Έχουμε ένα επιτόκιο δανεισμού 7,75%, ίδια χρηματοδότηση από τον επενδυτή 40% και τα υπόλοιπα με δανεισμό. Έχουμε ένα αριθμό ετήσιας αύξησης εσόδων 5% και ένα αριθμό ετήσιας αύξησης λειτουργικών δαπανών στο 3%. Το κόστος της αρχικής επένδυσης που αφορά τα 1000 τετραγωνικά μέτρα περίπου αγγίζει τις 274.000 ευρώ. Ο ιδιώτης, με βάση αυτά που είπαμε προηγουμένως, θα πρέπει να βάλει τις 109.000 και τα υπόλοιπα θα είναι δάνειο. Αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι μέσα από τις διάφορες αναλύσεις που κάναμε είναι δύσκολο να βρεις έσοδα και να καταστεί βιώσιμη η μονάδα σου μόνο από το βιοντίζελ. Δεξιά βλέπουμε τα έσοδα που μπορούμε να έχουμε από μια πιθανή εγκατάσταση μονάδας βιοντίζελ. Είναι το βιοντίζελ που παράγεται. Μπορούμε να έχουμε διάφορα co-products, παραπροϊόντα από την ξηρή βιομάζα, από το oil cake που γίνεται μετά από την εξαγωγή του βιοντίζελ. Αυτό πάλι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε να το ξέρουμε και να το χρησιμοποιήσουμε σαν στερεή βιομάζα για καύση. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σαν στερεή βιομάζα για καύση την αρχική βιομάζα που συλλέγουμε, στο αρχικό στάδιο, την ξηρή. Φυσικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την εμπορία ρήπων από την δέσμευση του διοξιδίου του άνθρακα. Και είναι αυτά.
Αλλά αν χρησιμοποιήσεις κάποια, δεν μπορεί να χρησιμοποιήσεις άλλα. Δηλαδή, αν προχωρήσεις με το σενάριο της καύσης, να χρησιμοποιήσεις την παραγωγή π.χ. του old cake σαν ξερή βιομάζα για καύση, δεν μπορεί μετά να χρησιμοποιήσεις τα παραπροϊόντα. Εμείς χρησιμοποιήσαμε στο σενάριο αυτό την παραγωγή biodiesel, σαν έσοδα την εμπορία ρήπων και τα παραπροϊόντα μας από το oil cake που ήταν πρωτεΐνες και υδατάνθρακες. Το εισόδημα του πρώτου χρόνου ήταν περίπου στις 3.100 ευρώ. Όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι βιώσιμο. Βλέπετε και εσείς μετά από 15 χρόνια τα έξοδα μας είναι 900.000 και τα έσοδα μας 67.000. Αυτή είναι τουλάχιστον αυτά που κάναμε εμείς. Αλλά αυτό που δεν αναφέρθηκε από τον Μιχάλη και είναι πολύ, πολύ σημαντικό είναι κατά τη διάρκεια της στη βιομάζα, την ξηρή βιομάζα στο πρώτο στάδιο, να το πούμε έτσι, πριν να φτάσει η εξαγωγή του biodiesel, εντοπίστηκαν σχετικά μεγάλες ποσότητες καροτενοειδών. 42 κιλά περίπου τον τόνο. Η αξία αυτών των καροτενοειδών, όπως παρουσιάστηκε από τον Ιωάννη, μπορεί να φτάσει από τις 300 μέχρι το 300 ευρώ το κιλό μέχρι τις 10.000. Εμείς εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση υπολογίσαμε ότι, επειδή δεν γνωρίζουμε ακόμα το προφίλ των καροτενοειδών και τι περιέχει, υπολογίσαμε ότι περίπου θα είναι στα 150 ευρώ, δηλαδή το κιλό, η μισή αξία από ό,τι εντοπίζουμε στη βιβλιογραφία. Και εδώ βλέπουμε όταν προσθέσουμε αυτό το παραπροϊόν ότι αλλάζουν τα πράγματα. Αλλάζουμε ποια έννοια, έχουμε καθαρή παρουσία αξία περίπου 100.000. Ο εσωτερικός ρυθμός απόδοσης είναι 17,6, που αυτό μας δηλώνει ότι μπορεί να είναι βιώσιμη η εγκατάσταση μονάδας παραγωγής biodiesel. Και το έτος, το θετικό χρηματορό, θα αρχίσει από το 6ο έτος και μετά. Τώρα, όσον αφορά το σενάριο 2, που είναι η εγκατάσταση μονάδας biodiesel σε 1 εκτάριο, οι παράγοντες και παραδοχές είναι ήδη. Η μόνη διαφορά είναι ότι εδώ, επειδή είμαστε σε πιο μεγάλη περιοχή, έχουμε περισσότερη παραγωγή βιομάζας που ανέρχεται στους 61 τόνους περίπου και στους 7,2 τόνους biodiesel. Και επίσης εδώ είπαμε ότι θα έχουμε 2 άτομα απασχόληση εργατικού δυναμικού. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Αν δεν χρησιμοποιήσουμε τα παραπροϊόντα, βλέπουμε ότι δεν μπορεί να είναι, δεν συμφέρει η εγκατάσταση μονάδας παραγωγής biodiesel. Εδώ το κόστος της αρχικής επένδυσης είναι περίπου στο 1 εκατομμύριο. Βλέπετε κάτω τι πρέπει να προσφέρει ο επενδυτής και τι από δάνειο. Και τελικές χρηματορροές μετά από 15 χρόνια είναι ότι θα έχουμε ένα έλλειμμα 3 εκατομμύρια, ενώ τα έσοδα μας θα είναι μόνο 714.000. Αν χρησιμοποιήσουμε, όπως αναφέραμε πριν, τα καροτενοειδή, που έχουν μεγάλη αξία, εδώ βλέπουμε ότι το έτος θετικό χρηματορροών θα αρχίσει να έρχεται μετά το 3ο έτος, σε σύγκριση με τα 1.000 εκτάρια που ήταν μετά το 6ο έτος. Και εδώ όμως μπαίνει ένα άλλο θέμα. Εδώ έχουμε παραγωγή βιομάζας και biodiesel και διάφορων παραπροϊόντων, είτε αυτά είναι καροτενοειδή, είτε είναι υδατάνθρακες, είτε είναι πρωτεΐνες, με τη χρησιμοποίηση διοξιδίου του άνθρακα και φλούγκας. Στην ουσία αυτό πρέπει να γίνει μια περαιτέρω ανάλυση και να δούμε τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε από αυτά. Αναφέρουμε εδώ είναι προκαταρκτική τεχνοοικονομική ανάλυση, δεν είναι μια τελική τεχνοοικονομική ανάλυση. Και αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο που πρέπει να δούμε, γιατί στην ουσία μπορεί να μας ακυρώνει όλα τα παραπροϊόντα. Το πιο πιθανό. Και αν συμβαίνει αυτό, είναι λίγο δύσκολο να εγκαταστήσεις μια μονάδα παραγωγής biodiesel με τη διοχέτευση CO2. Και γι' αυτό κάναμε και το σενάριο 3. Στην ουσία είναι τα αποτελέσματα, πάρθηκαν από τα πειραματικά αποτελέσματα του Ινστιτούτου που δεν χρησιμοποίησαν διοχέτευση διοξιδίου του άνθρακα. Η διαφορά με το προηγούμενο είναι ότι έχουμε πιο μειωμένη παραγωγή βιομάζας
σε σχέση με το να είχαμε διοχέτευση διοξιδίου του άνθρακα. Και βλέπουμε ότι εδώ πάλι θα έχουμε μια καθαρή παρουσία αξία στις 477.000, έναν εσωτερικό ρυθμό απόδοσης στο 17% και το έτος το θετικό χρηματορροό θα αρχίσει μετά το 7ο έτος. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφέρω, δεν θα πω πολλά πράγματα γιατί τα αναφέρει και ο Μιχάλης και ο Ιωάννης και ο κύριος Πολυκάρπου. Χωρίς τη χρησιμοποίηση των παραπροϊόντων δεν μπορεί τη δεδομένη στιγμή να καταστήσουμε μια μονάδα παραγωγής βιοντίζελ και να είναι βιώσιμη μόνο από το βιοντίζελ. Είναι δύσκολο. Θέλουμε χρόνο για να βρούμε καλύτερες και αποδοτικές τεχνολογίες και να αυξήσουμε την παραγωγή της βιομάζας μας. Αυτά είχα να πω από την πλευρά μου.